Ζούμε σε μια εποχή που όλοι οι σπουδαστές χρησιμοποιούν τα AI για να κάνουν τα πράγματα πιο γρήγορα. Είναι όμως όλα τα AI κατάλληλα για όλα? Σίγουρα όχι. Όταν μιλάμε για ποιοτική ανάλυση, χρειαζόμαστε ένα οργανωμένο περιβάλλον να υποστηρίζει όλες τις διαδικασίες και σίγουρα να έχει και λειτουργίες AI. Σε αυτό το βίντεο θα μοιραστώ μαζί σου ένα εργαλείο με ενσωματωμένο βοηθό AI, ο οποίος είναι δημιουργημένος ειδικά μέσα σε ένα περιβάλλον ποιοτικής ανάλυσης και δεν ξεφεύγει ποτέ από το πλαίσιο. Βοηθάει στην αυτοματοποίηση όλων των διαδικασιών, από το διάβασμα των εγγράφων, την κωδικοποίηση, μέχρι τη δημιουργία των τελικών θεμάτων και του θεματικού χάρτη. Και φυσικά η πιο σημαντική, τεκμηρίωση των ευρημάτων με βάση συγκεκριμένα αποσπάσματα. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο θα δούμε πώς το λογισμικό MaxQDA με τον ενσωματωμένο βοηθό AI βοηθάει σε όλες αυτές τις λειτουργίες. Εργαλεία γενικού τύπου όπως το ChatGPT μπορεί να βοηθήσουν πολύ σε άλλες διαδικασίες, όπως για παράδειγμα οι παραφράσεις ή η σύνθεση πηγών σε συνδυασμό με το Zotero. Το MaxQDA όμως προσφέρει ένα δομημένο περιβάλλον εργασίας που το AI δεν ξεφεύγει ποτέ από το πλαίσιο. Τις λειτουργίες που θα δούμε σήμερα στο βίντεο, μαζί με άλλες πιο εξελιγμένες λειτουργίες που μπορεί να προσφέρει το λογισμικό, τις δουλεύω εξατομικευμένα στο Qualitative Data Analysis Thesis Lab, το οποίο αποτελείται από 7 session διάρκειας 1 ώρα στο καθένα. Βρισκόμαστε στο εύκολο και λειτουργικό περιβάλλον εργασίας του MaxQDA. Αριστερά μπορούμε να δούμε τις συνεντεύξεις που έχουμε περάσει και το σύστημα κωδικοποίησης που έχουμε δημιουργήσει. Για να περάσουμε μία συνέντευξη, πατάμε αυτό εδώ το εικονίδιο, το πράσινο συν, και επιλέγουμε Import Document. Για να δημιουργήσουμε έναν κώδικα, επιλέγουμε το απόσπασμα και με δεξί κλικ την εντολή With New Code. Ο κώδικας αυτόματα θα εμφανιστεί αριστερά στο σύστημα κωδικοποίησης. Με τη λειτουργία AI Coding μπορούμε να έχουμε προτάσεις κωδικοποίησης βάζοντας το έγγραφο στο πρώτο κουτάκι και τον κώδικα που θέλουμε να δούμε αν υπάρχει μέσα στο συγκεκριμένο έγγραφο στο δεύτερο κουτάκι. Πολύ σημαντικό να δώσουμε έναν ορισμό για να βοηθήσουμε το AI να κάνει σωστά την κωδικοποίηση. Στην πρώτη συνέντευξη εντοπίστηκαν 8 αποσπάσματα που μπορούν να κωδικοποιηθούν με το συγκεκριμένο κώδικα. Πολύ εύκολα και γρήγορα μπορώ να πάω και να ελέγξω αυτά τα αποσπάσματα. Αν μου κάνει κωδικοποίηση την κρατάω, εναλλακτικά επιλέγω delete του κώδικα από το συγκεκριμένο απόσπασμα. Με το chat with the documents μπορώ να συνομιλήσω με έγγραφα και να ζητήσω να μου κάνει μία σύνοψη. Πολύ σημαντική λειτουργία όταν βρισκόμαστε στο πρώτο στάδιο της ανάλυσης και θέλουμε να έχουμε μια πολύ σύντομη σύνοψη του τι έχουν πει οι συμμετέχοντες. Πολύ γρήγορα μπορούμε να πάμε στις αντίστοιχες σελίδες που μας προτείνει και να ελέγξουμε αν αυτά που λέει το AI αντιστοιχούν με αυτά που υπάρχουν μέσα στις συνεντεύξεις, και κάνοντας copy-paste μπορούμε να κρατήσουμε τη σύνοψη ανασυνέντευξη. Καταλαβαίνετε για τι επίπεδο οργάνωσης μιλάμε. Για τη δημιουργία ενός θεματικού χάρτη υπάρχει η λειτουργία Visual Tools MaxMaps. Για τεκμηρίωση με βάση τα αποσπάσματα στο κομμάτι της ανάλυσης μπορούμε να επιλέξουμε τις συνεντεύξεις από το αριστερό μενού, καθώς και τους κώδικες που θέλουμε να δούμε τα κωδικοποιημένα αποσπάσματα, ανασυνέντευξη. Εμφανίζεται το μενού Retrieve Segments. Από αυτό το βελάκι μπορούμε να κάνουμε export ή σαν Excel ή σαν Word. Έτσι θα έχουμε κωδικοποιημένα αποσπάσματα ανά κώδικα. Μιλάμε δηλαδή για ένα πολυλειτουργικό εργαλείο που αυτοματοποιεί τις διαδικασίες της ποιοτικής ανάλυσης με βοήθεια AI σε ένα δομημένο και ειδικά σχεδιασμένο περιβάλλον για ποιοτική ανάλυση. Στο link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σου έχω ανεβάσει το αρχείο που δούλεψα, αν θέλεις να το κατεβάσεις για εξάσκηση και για να δεις λίγο έτσι το περιβάλλον, αν θεωρείς ότι θα σε βολέψει. Επίσης μπορείς να κατεβάσεις το λογισμικό από το link που θα σου αφήσω για δωρεάν χρήση μέχρι και 14 ημέρες. Για την αγορά του λογισμικού υπολόγισε περίπου ότι είναι πάνω κάτω όσο 6 μήνες συνδρομή στο ChatGPT. MaxQDA δεν είναι μόνο για ποιοτική ανάλυση, είναι και για βιβλιογραφική επισκόπηση και για ποσοτική ανάλυση περιεχομένου και για μεικτές μεθόδους έρευνας. Θέλω να μου αφήσεις κάτω στα σχόλια αν θεωρείς ότι οι λειτουργίες του MaxQDA με τον ενσωματωμένο βοηθό AI σε βοήθησαν και ποια από αυτές τις λειτουργίες θεωρείς πιο χρήσιμη για ποιοτική ανάλυση.